Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 2 Νοεμβρίου του 2023, είναι η μέρα Πέμπτη. Έχουμε ένα συγκλονιστικό κείμενο σήμερα. Είχα διαβάσει κάποιες λεπτομέρειες, αλλά δεν είχα τη συνολική εικόνα. Θα δείτε στη συνέχεια, για να δούμε ποιος ήταν ο πραγματικός ρόλος της Τουρκίας στην ίδρυση του κράτους του Ισραήλ και για ποιο λόγο θα πρέπει να είμαστε συγκρατημένοι όταν βλέπουμε τις επιθέσεις του Ερντογάν εναντίον του κράτους του Ισραήλ και να μην βγάζουμε εύκολα και γρήγορα συμπεράσματα. Πριν πάμε όμως σε αυτό το θέμα που είναι και το πρώτο μας θέμα, να κάνω μια μικρή εισαγωγή. Επικοινώνησε ένας φίλος από τη Ρόδο. Έχω πολλούς φίλους, είναι αγαπητό νησί η Ρόδος και η Κos και η Σύμη, αγαπητά νησιά. Φυσικά και η Σάμος και η Χίος και η Λέσβος. Στη Λέσβο υπηρέτησα κιόλας. Στη Χίο ήμουνα απέναντι από τη Σμύρνη πολλές φορές και από τη Σάμο. Πάρα ήταν τα νησιά της μετόπισθεν για μένα. Λοιπόν, και μου είπε ότι αναφέρθηκε σε αυτό το επεισόδιο που έγινε με τους 400 αλλοδαπούς οι οποίοι έχουν εισέρθει παράνομα στη χώρα και πήγαν με το έτσι θέλουν να ανέβουν στο πλοίο. Και αναφέρθηκε στις δηλώσεις των επισήμων που λένε έχουν κοπεί οι ροές, θέλοντας να μας πείσουν ότι η Τουρκία δείχνει καλή διάθεση εν ώψη του Συμβουλίου, Ανωτάτου Συμβουλίου, πώς το λένε, τις 7 Δεκεμβρίου στη Θεσσαλονίκη. Και μου λένε, απορώ γιατί, μου είπε ο φίλος αυτός, απορώ γιατί λένε τόσα ψέματα. Καθημερινά έρχεται κόσμος, καθημερινά, είτε στην Μυτιλήνη, στην Ρόδο, ακόμα και στη Γάβδο βγήκαν. Πήρε φίλος μου από τα Χανιά και μου είπε, βγαίνουν στη Γάβδο και δεν τους αντιλαμβάνεται κανένας. Συγγνώμη, δεν υπάρχουν ραντάρ στην Νότια Κρήτη. Δεν υπάρχουν ραντάρ να ελέγχουν την κίνηση. Δηλαδή, συγγνώμη, να μας βγει κανένας καμιά μέρα στη Γάβδο και θα τρέχουν και θα ψαχνόμαστε. Κανένας άλλος εννοώ. Στη Γάβδο, στη Χίο, στα Χανιά κάτω, στο νότιο κομμάτι του νομού. Βγαίνει κόσμος. Στη Ρόδο φυσικά, μέχρι και στο Καστελόριζο. Αυτό δεν είναι εχθρική πράξη. Δηλαδή, συγγνώμη, η Τουρκία της αστυνόμευσης που έχει η στρατοχωροφυλακή μαζί με την αστυνομία είναι διπλάσια από τον ελληνικό στρατό. Ελέγχονται τα πάντα. Ό,τι κινείται στους δρόμους. Εγώ έχω κάνει πάνω από 15-20.000 χιλιόμετρα στην Τουρκία. Μπορεί και παραπάνω. Ξέρω τι σημαίνει αστυνόμευση. Πώς περνάνε όλοι αυτοί οι άνθρωποι, φτάνουν στα παράλια. Πώς φεύγουν από τα παράλια. Η ακτοφυλακή, η στρατοχωροφυλακή, η αστυνομία δεν τους βλέπουν. Και αν τους βλέπουν σημαίνει ότι τους στέλνουν εν γνώση του τουρκικού κράτους. Αν είναι εν γνώση του τουρκικού κράτους, τι πάτε να υπογράψετε. Υποτίθεται, διαβάζουμε, είναι διαρροές, ότι έγινε συμφωνία να μην στέλνουν ούτε έναν. Δηλαδή, μην κάνετε εσείς ούτε μία επαναπροώθηση, αν κάνουμε, δεν το ξέρω, και δεν θα στέλνουμε κι εμείς κανέναν. Πού είναι το δεν θα στέλνουμε κανέναν. Δεύτερο θέμα από Ρόδο. Στη Ρόδο υπάρχουν περίπου 3.000 μουσουλμάνοι. Δεν ξέρω τον ακριβή αριθμό. Είναι άνθρωποι οι οποίοι είχαν εγκατασταθεί κυρίως Κρητικοί. Μουσουλμάνοι της Κρήτης. Μετά την απελευθέρωση της Κρήτης, οι άνθρωποι δεν ήθελαν να φύγουν. Υποχρεώθηκαν όμως από τα μίση και από το... Επειδή τους θεωρούσαν προδότες, επειδή εξισλαμίστηκαν, πήγαν στη Ρόδο. Και επειδή η Ρόδος ενσωματώθηκε στην Ελλάδα το 1947-48, πότε ενσωματώθηκε, οι άνθρωποι αυτοί έμειναν εδώ, δεν είχαν συμπεριληφθεί στην ανταλλαγή των πληθυσμών, επειδή τα Δωδεκάνησα δεν ήταν ελληνική επικράτεια. Όμως, επειδή έχω μιλήσει με ανθρώπους και μάλιστα όταν έτρεξα σε ένα μαραθώνιο στη Ρόδο, τελειώνοντας το μαραθώνιο, δηλαδή λίγο πριν μπούμε στην πόλη της Ρόδο που ήταν και το τέρμα εκεί κάτω στην παραλία, περάσαμε από τα Κρητικά, έτσι τα λένε, τα Κρητικά. Εκεί κάθονταν οι περισσότεροι, τώρα κάποιοι είναι και μέσα στην πόλη. Και μια κυρία μάλιστα, κάποιοι που ήθελαν, είχε ζέστη καλοκαίρι, τους έριχνε και νερό, έριχνε νερό στο δρόμο, τους έριξε και νερό. Εν πάση περιπτώσει,
Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν εκεί στη Ρόδο, ενσωματωμένοι πλήρως στην τοπική κοινωνία και δεν έχουν καμία σχέση με τον τουρκισμό. Μιλούν ελληνικά κανονικά, από ό,τι μου λέγαν και παιδιά εκεί που τους είχαν συμμαθητές στο σχολείο, δεν είναι καμία. Όμως από αυτούς τους 3.000 υπάρχουν καμιά εκατοστή οι οποίοι είναι στον κύκλο του προξενείου. Εκεί το προξενείο εκεί κάνει δουλειά, δεν κάνει προξενική δουλειά, κάνει κατασκοπία στην ουσία και κάνει υπονομευτικό έργο εναντίον της Ελλάδας. Εν πάση περιπτώσει τους έχουμε τσακώσει εκεί, κάποιος είναι ακόμα φυλακή νομίζω, ο γραμματέας. Έρχεται λέει σε ορισμένους γάμους, σε κηδείες, έρχεται ψευδομουφτής. Δεν την έχω διασταυρώσει την πληροφορία, αλλά την αναφέρω προς διασταύρωση. Έρχεται ψευδομουφτής από την Θράκη, νομίζω από την Ξάνθη, και αυτός κάνει τις τελετές για να έχει και κύρος με πρωτοβουλία του προξενείου. Και ρωτώ, αυτός ο ψευδομουφτής που έρχεται, πρώτον τι δουλειά κάνει, πρώτον τι φορολογική δήλωση έχει και πώς δικαιολογεί το ταξίδι? Για να ταξιδέψεις από την Ξάνθη στη Ρόδο θέλει και κανένα χιλιάρικο. Αν δεν δηλώνει τίποτα, πού τα βρίσκει τα λεφτά? Μήπως θα πρέπει κάποιος να κάνει αυτή τη δουλειά εκεί, το ΣΔΟΕ ή ξέρω εγώ ποιες είναι οι αρμόδιες υπηρεσίες? Γιατί δεν κάνουν μια τέτοια δουλειά? Πόσες φορές πήγες φίλε μου στη Ρόδο? 3-4 φορές. Ποιος σου πλήρωσε το ταξίδι? Άμα του το πληρώνει από τα απόρριτα κονδύλια του προξενείου, κάπως λέγεται αυτό, νομίζω ότι και απαγορεύεται, έτσι. Μήπως είναι και ποινικό αδίκημα? Τι τους αφήνετε λοιπόν, για να γίνουν 100, 150, 200 και μετά να έχουμε και μενοτικό πρόβλημα και στα Δωδεκάνησα? Τι τους αφήνετε? Και πάμε τώρα στο μεγάλο θέμα. Το έχω πει εδώ πέρα ότι θα δούμε και θα μπορέσουμε να πούμε ότι οι σχέσεις Τουρκίας-Ισραήλ έχουν ένα πραγματικό ρήγμα όταν το Ισραήλ αναγνωρίσει τις γενοκτονίες των Αρμενίων, των Ασσυρίων και των Ελλήνων που διέπραξαν οι Νεότουρκοι και οι Κεμαλικοί, και συνεχίζει την ίδια πολιτική των γενοκτονιών και το Κεμαλικό και το Ερντογανικό κράτος. Το έχω ξαναπεί εδώ, ότι όταν πριν από 15 χρόνια περίπου έφεραν κάποιοι άνθρωποι με συναίσθηση του έθνους στο οποίο ανήκουν, εννοώ του εβραϊκού, που υπέστη γενοκτονία, θεωρώντας υποχρέωσή τους να φέρουν στην Κνεσέτ προς ψήφιση, προς έγκριση νόμου που αφορούσε τη γενοκτονία των Αρμενίων, ο Ζακ Καμπχή, επιφανέστατο μέλος της εβραϊκής κοινότητας της Τουρκίας, πήρε το ιδιωτικό του αεροπλάνο, πήγε στο Ισραήλ, τώρα τα διαβάζω από τουρκικές εφημερίδες, και εκεί τους ταρακούνησε και δεν τόλμησαν να το φέρουν προς ψήφιση. Γιατί? Θα δείτε τώρα γιατί. Θα δείτε τώρα γιατί. Λοιπόν, πάμε. Αμπτουλχαμίτ ο δεύτερος, ο πραγματικός ιδρυτής του Ισραήλ. Γράφει ο ιστορικός Μουχαμάντ Αλσάντ. Είναι Άραβας. Αλλά αυτό το διασταύρωσα. Μετά από αυτό μπορείτε να ψάξετε στα αγγλικά και να βρείτε τη σχέση του Αμπτουλχαμίτ με τον αρχηγό του σιωνιστικού κινήματος, τον Χέρτζλ, ποιες σχέσεις είχαν και πώς πούλησε την Παλαιστίνη, νομίζω για 18 εκατομμύρια λίρες, στους σιωνιστές, και να δείτε τώρα πώς δημιουργήθηκαν οι συνθήκες για να ακολουθήσει μετά η διακήρυξη Μπαλφούρ και μετά να ακολουθήσει η ίδρυση του κράτους του Ισραήλ το 1948. Λοιπόν, πάμε. Αν ο Τζέιμς Μπαλφούρ, ο Υπουργός Εξωτερικών της Μεγάλης Βρετανίας, ήταν αυτός που υποσχέθηκε στο σιωνιστικό κίνημα την εγκαθίδρυση πατρίδας για τους Εβραίους στην Παλαιστίνη το 1917, αυτό που αργότερα ονομάστηκε η διακήρυξη του Μπαλφούρ, ο πραγματικός ιδρυτής του Ισραήλ είναι ο Σουλτάνος Αμπτουλχαμίτ ο δεύτερος. Ο Αμπτουλχαμίτ, οι Παλαιστίνοι διοικούνταν και εξουσιαζόταν από το Σουλτάνο Αμπτουλχαμίτ. Ο Αμπτουλχαμίτ υποσχέθηκε την Παλαιστίνη στους Εβραίους σε μια προσπάθεια να διατηρήσει την καταρρέουσα οικονομικά χώρα του. Αυτό δεν είναι περίεργο για τους Οθωμανούς, καθώς είχαν εγκαταλείψει προηγουμένως στη Λιβύη
με αντάλλαγμα να πάρουν υποστήριξη από την Ιταλία, κάτι που επέτρεψε στην Ιταλία να έχει τη Λιβύη υπό την κατοχή της και σε μορφή αποικίας, λαιλατώντας τον πλούτο της. Σήμερα, οι πολιτικές οργανώσεις του Ισλάμ και τα συναδελφικά μέλη του προσπαθούν να κρύψουν τα εγκλήματα του Σουλτάνου Αμπτούλ Χαμίτ, των οποίων οι συνέπειες είναι ακόμα υπαρκτές στην Παλαιστίνη, αλλά και σε άλλες πολλές περιοχές που μετατράπηκαν σε αποικίες από τον Σουλτάνο. Τα κρύβει αυτά ο Ερντογάν τώρα. Και γι' αυτό λέω κάτι δεν πάει καλά με τις δηλώσεις του Ερντογάν. Προσέξτε. Η προπαγάνδα που περιλαμβάνει τον Αμπτούλ Χαμίτ είναι τόσο μεγάλη, ώστε να τον παρουσιάζει ως έναν από τους χαλίφιδες που διοικούσαν με βάση το δίκαιο, παρά τις αλλοπρόσαλες κινήσεις που έκανε στις εσωτερικές πολιτικές υποθέσεις. Που περιβάλλει τον Αμπτούλ Χαμίτ. Τον παρουσιάζουν, ο Ερντογάν τον έχει σαν πολιτικό του ίνδαλμα. Μπορείτε να τα δείτε αυτά. Με σκοπό την εγκαθίδρυση μιας νέας εικόνας, ενός άλλου Αμπτούλ Χαμίτ, άλλου από αυτόν του πραγματικού που βρίσκουμε στα βιβλία της ιστορίας, οι Ισλαμιστές αναγνώρισαν μια ρομαντική φιγούρα βασισμένη στα αισθήματα των μουσουλμάνων. Κατασκεύασαν ιστορίες, κατορθώματα και μάχες, τις οποίες δεν τις έδωσε ποτέ. Παρουσίασαν την κατασκευή του σιδηροδρόμου από την Κωνσταντινούπολη στη Μεδίνα και από τη Χάιφα της Παλαιστίνης ως τη Βαγδάτη ως ένα θρησκευτικό κατόρθωμα, ότι τα έκανε για θρησκευτικούς λόγους. Ένωσε τους ιερούς τόπους των μουσουλμάνων. Χτίστηκε όμως, δεν λένε, ότι όλα αυτά χτίστηκαν εξαιτίας των δωρεών από μουσουλμάνους και οι Οθωμανοί δεν πλήρωσαν ούτε δεκάρα για αυτά. Ο πραγματικός στόχος αυτού ήταν η μεταφορά στρατευμάτων και στρατού που θα ήλεγχε τις μουσουλμανικές χώρες, επιπρόσθετα με την εξυπηρέτηση του γερμανικού σχεδίου για την περιοχή. Ότι έκανε τους σιδηροδρόμους για να μεταφέρει και να καθυποτάσει τις χώρες στις οποίες πήγαινε ο σιδηρόδρομος, αλλά να εξυπηρετήσει και το σχέδιο της Γερμανίας, που ήταν το σχέδιο της Γερμανίας να αποκτήσει ζωτικό χώρο με τον σιδηρόδρομο Βερολίνο, Βιέννη, Βελιγράδι, Κωνσταντινούπολη, Βαγδάτη μέχρι τη Βασόρα, και να έχει και τα πετρέλαια της περιοχής και τις πρώτες ύλες από όλες αυτές τις περιοχές που περνούσε ο σιδηρόδρομος. Και αυτό το σχέδιο του Γουλιέλμου υπέγραψε συμφωνία με την Τουρκία, ήταν 10 χιλιόμετρα εκατέρωθεν της γραμμής, η περιοχή αυτή θα ανήκει στη Γερμανία. Αυτό ήταν ο Αμπτούλ Χαμίτ. Όσον αφορά την εγκατάλειψη εκ μέρους του Σουλτάνου της Παλαιστίνης και το ξεπούλημά της στους Εβραίους, ανακάλυψαν άλλους κατηγορουμένους και υποστήριξαν ότι ο Αμπτούλ Χαμίτ ήταν αυτός που αρνήθηκε να αφήσει την Παλαιστίνη στους Εβραίους. Όσο για το μετάλλιο που δόθηκε από τον Σουλτάνο στον Χέρτζλ, τον ιδρυτή του σιωνιστικού κινήματος, το περιέγραψαν ως δείγμα σοφίας του Σουλτάνου, όμως η παραποίηση και η πλαστογραφία δεν αλλάζει την αλήθεια. Μετά από αυτές τις αποτυχίες και το πυκνό σκοτάδι που καλύπτει τη βιογραφία του Σουλτάνου Αμπτούλ Χαμίτ, τον έκαναν εικόνα του πολιτικού Ισλάμ και σύμβολο της ανασύστασης του περίφημου χαλιφάτου. Για τον Ερντογάν μιλάει τώρα. Παρέβλεψαν τη σχέση του με τον επικεφαλής του σιωνιστικού κινήματος Χέρτζλ. Αυτή η σχέση πήγε μακρύτερα από τη φιλία και άγγιξε ακόμα και αυτήν τη συμμαχία μεταξύ του Οθωμανικού Σουλτανάτου και του σιωνιστικού κινήματος για να αντιμετωπίσει την οικονομική και πολιτική κατάρρευση του οικοδομήματος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Αυτή η κατάρρευση έγινε εξαιτίας του διεθνούς χρέους που έσπασε την σπονδυλική στήλη της Αυτοκρατορίας και την κατέστησε μια ηττημένη χώρα. Η σχέση του Σουλτάνου Αμπτούλ Χαμίτ και η φιλία του με τον Χέρτζ όχι μόνο είχε ως συνέπεια την αποπληρωμή του χρέους του Σουλτάνου με αντάλλαγμα την εγκαθίδρυση κράτους του Ισραήλ στα εδάφη της Παλαιστίνης, αλλά επίσης είχε και την υποστήριξη των Οθωμανών στους συμμάχους. Αυτή η σχέση εννοεί στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, που ξεκίνησε από πριν, είχαν διώξει τον Αμπτούλ Χαμίτ, αλλά αυτή η συμμαχία με τη Γερμανία ξεκίνησε ως αποτέλεσμα αυτής της σχέσης με τον Γουλιέλμο το δεύτερο. Αυτή η σχέση περιγράφηκε από τον Χέρτζ στο ημερολόγιό του ως ακολούθως. Ο Αμπτούλ Χαμίτ μας υποσχέθηκε ένα ανεξάρτητο εβραϊκό κράτος με αντάλλαγμα την αποπληρωμή των χρεών του. Αυτή η σχέση και αυτός ο συνεταιρισμός είχε ως αποτέλεσμα την εγκαθίδρυση του κράτους του Ισραήλ και την αγνόηση του αντίστοιχου δικαιώματος της Παλαιστίνης. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία, περιγραφωμένη ως ο μεγάλος ασθενής,
ήταν στα χειρότερά της. Το κρατικό ταμείο ήταν καταχρεωμένο. Ο Αμπτουλχαμίτ βρήκε μόνο τον Χέρτζ στην αναζήτησή του για βοήθεια, ελπίζοντας ότι έτσι θα μπορούσε να σάσει την κατάρρευση του σουλτανάτου του. Κρυφές διαπραγματεύσεις και αλληλογραφία ξεκίνησαν μεταξύ τους, μέχρι που βρέθηκε φόρμουλα με τον τίτλο «Λεφτά στην Οθωμανική Αυτοκρατορία με αντίτιμο την Παλαιστίνη στους Εβραίους». Οι διαπραγματεύσεις για την πώληση της Παλαιστίνης κράτησαν 8 ολόκληρα χρόνια. Άρχισαν το 1896 και τελείωσαν το 1903. Σε αυτήν την περίοδο έγιναν 5 επισκέψεις στην Κωνσταντινούπολη. Μερικοί ιστορικοί έχουν περιγράψει πως ο Σουλτάνος Αμπτουλχαμίτ υποδέχθηκε τον Χέρτζ με ευγένεια, περιγράφοντάς τον ως ειλικρινή, καθώς αυτός του ζητούσε να σώσει τη χώρα του από τη χρεοκοπία. Ο Χέρτζ βάσισε τη διαπραγμάτευσή του στην επίγουσα ανάγκη των Οθωμανών για χρήματα, προσφέροντας στον Αμπτουλχαμίτ 20 εκατομμύρια λίρες, οι οποίες θα κατανεμηθούν ως ακολούθως: 2 εκατομμύρια για τα εδάφη της Παλαιστίνης και 18 εκατομμύρια για το Οθωμανικό θησαυροφυλάκιο, και ως αποτέλεσμα αυτού οι Εβραίοι μετανάστες θα είχαν ειδικά προνόμια και διευκολύνσεις. Θα δείτε παρακάτω τι λέει. Ο Χέρτζ επέστρεψε στην Ευρώπη και συγκάλεσε το πρώτο σιωνιστικό συνέδριο στη Βασιλεία της Ελβετίας το 1897, ανακοινώνοντας τους σιωνιστικού τους στόχους για την εγκαθίδρυση πατρίδας για τον εβραϊκό λαό υπό Οθωμανική αιγίδα. Για να μην μας κάνει το μάγκα ο Ερντογάν τώρα. Δεν πρέπει να ξεχάσουμε το γερμανικό ρόλο που εκπροσωπήθηκε από τον Γερμανό Κάιζερ, τον Γουλιέλμο το δεύτερο. Αντιπροσώπευε μαζί με τον Αμπτουλχαμίτ και τον Χέρτζ το τρίγωνο της πολιτικής κίνησης που επεδίωκε την εφαρμογή της συμφωνίας μέχρι αυτή να ολοκληρωθεί. Οι Γερμανοί ήταν τοποτηρητές. Και αν ψάχνετε να βρείτε απάντηση στο ερώτημα γιατί η Γερμανία έχει αυτή τη σχέση με την Τουρκία, τη βρίσκεται εδώ μέσα. Και γιατί έχουν τεράστιες ευθύνες για την για την γενοκτονία των χριστιανικών πληθυσμών. Λοιπόν, ναι, κατά τη διάρκεια της συνάντησης που έλαβε χώρα στην Κωνσταντινούπολη τον Οκτώβριο του 1898, ο Γουλιέλμος ο δεύτερος έδειξε συμπάθεια στις σιωνιστικές φιλοδοξίες και οι τρεις μαζί έφτασαν σε παγίωση αυτών των συνεταιριστικών σχέσεων μέχρι τη γέννηση της εβραϊκής πατρίδας. Ο Αμπτουλχαμίτ έδωσε το λόγο του στον Γκάιζερ ότι θα εφαρμόσει τη συμφωνία όσο το δυνατόν νωρίτερα και έτσι άνοιξε φαρδιά πλατιά τις πύλες της Παλαιστίνης και ανταποκρίθηκε στις απαιτήσεις των Εβραίων μεταναστών για την απομάκρυση του μέχρι τότε κυβερνήτη της Ιερουσαλήμ, Τεβφίκ Πασά, ο οποίος προσπαθούσε να τους βάλει προσκόμματα. Γιατί? Ο Αμπτουλχαμίτ διόρισε νέο κυβερνήτη, ο οποίος παρήχε χωράφια στους μετανάστες και καταργούσε τους νόμους που το περιόριζαν την παραχώρηση γης, που ήταν ήδη σε ισχύ από το 1887, και έτσι τους απάλλαξε από ασφαλιστικά μέτρα και από την υποχρέωση της διαμονής για περίοδο μόνο 31 ημερών. Μέχρι τότε, με τον νόμο του 1887, απαγορευόταν να δίνουν γη στους Εβραίους και μπορούσαν να μείνουν μόνο 31 μέρες. Αυτά όλα τα παρέλειψε και έτσι απέκτησαν δικαίωμα. Θα δείτε παρακάτω. Πήραν υπηκότητα Οθωμανική και ως Οθωμανοί άρχισαν να αγοράζουν γη. Θα δείτε παρακάτω. Οι Εβραίοι χρησιμοποίησαν δύο μεθόδους κατά τη δικασία αγοράς της γης. Η πρώτη είναι μεταξύ απευθείας συναλλαγής με τους Μεσίτες και τους Παλαιστινίους ιδιοκτήτες, που πολλοί από αυτούς δεν τους ένοιαζε να πουλήσουν. Η άλλη μέθοδος ήταν μέσω της Οθωμανικής διοίκησης, η οποία απένει με υπηκότητα σε δεκάδες χιλιάδες Εβραίους μετανάστες, διευκολύνοντάς τους έτσι να αγοράσουν τίτλους γης και να μεταφέρουν την ιδιοκτησία σε αυτούς τους ίδιους που ήταν πλέον Οθωμανοί υπήκοοι. Καταχώρησαν αυτές τις ιδιοκτησίες απευθείας στα ονόματά τους, με αποτέλεσμα οι Εβραίοι να επιτύχουν την αγορά 97 Παλαιστινιακών χωριών μεταξύ 1890 και 1900 σε τιμή 7 εκατομμυρίων γαλλικών φράγκων, και οι Οθωμανοί να αναλάβουν την αποχώρηση των Παλαιστινίων κατοίκων αργότερα. Η σχέση ανάμεσα στον Σουλτάνο Αμπτουλχαμίτ και τον Θεόδωρο Χέρτζ δεν σταμάτησε στις διαπραγματεύσεις για την Παλαιστίνη,
ούτε στην οικονομική υποστήριξη του θησαυροφυλακίου της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, που στο τέλος ήταν μια δωροδοκία με αντάλλαγμα την πώληση της Παλαιστίνης. Ο Σουλτάνος δώρισε στον Χέρτς μέγα φίλο και του απέδωσε την υψηλότερη τιμή, αυτήν του μεταλλίου της δόξας, της υψηλής πύλης. Ήταν σαν ο Σουλτάνος να έβγαλε το Οθωμανικό φέση και να έβαλε το εβραϊκό καπέλο, αυτό που οι Εβραίοι αποκαλούν κιπά. Όταν ο Χέρτς έλαβε την τιμή του μεταλλίου της δόξας, έγραψε ευχαριστώντας τον Σουλτάνο τα ακόλουθα: «Όταν η μεγαλειότητά σας ευχαριστηθεί από τις υπηρεσίες των Εβραίων, θα χαρούν να θέσουν τις δυνάμεις τους στη διάθεση ενός μεγάλου βασιλιά όπως είστε εσείς». Λοιπόν, θεωρώ ότι τώρα υπόψη είναι ότι λίγα γράφονται. Υπάρχουν πολλά άρθρα, το άρθρο είναι επώνυμο, έχει δημοσιευθεί, υπάρχουν πολλά άρθρα δημοσιευμένα κυρίως στις ΗΠΑ, ιστορικά, με πηγές, τα οποία αποδεικνύουν ότι ο Αβδουλχαμίτ ήταν αυτός ο οποίος υλοποίησε το πρώτο στάδιο, που ήταν η εγκατάσταση Εβραίων στην Παλαιστίνη, και μετά ακολούθησε ο Μπαλφούρ και μετά τα επόμενα στάδια μέχρι να φτάσουμε στην ίδρυση του κράτους του Ισραήλ. Προσέξτε. Αυτή η ιστορία, όσο χύνεται αίμα, τόσο θα αυξάνεται ο βαθμός της δυσκολίας της επίλυσης του ζητήματος του Παλαιστινιακού. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Ο μόνος τρόπος για να ιδρυθούν δύο κράτη και να πιστούν, δεν εξισώνω κανέναν, να πιστούν Εβραίοι και Μουσουλμάνοι της περιοχής να ζούσουν ειρηνικά και να μην ανοίγει μύτη, είναι ο εξής ένας και μοναδικός: οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Κίνα και Ρωσία να συμφωνήσουν ποια θα είναι τα σύνορα και η μορφή αυτών των κρατών, να καθίσουν κάτω και με βάση τη βαρύτητα που έχουν να πείσουν τα συμβαλόμενα μέρη να δεχθούν αυτό το σχέδιο και να είναι και οι εγγυητές μόνον αυτοί οι τρεις, οι εγγυητές αυτής της λύσης, και να τελειώνει μια για πάντα αυτή η ιστορία. Επαναλαμβάνω, οι Εβραίοι ασφαλώς δικαιούνται κράτος. Τώρα το ποιος ήταν εκεί, ποιος δεν ήταν εκεί, αυτά είναι, οι άνθρωποι ήταν σκορπισμένοι σε όλο τον κόσμο, έπρεπε να έχουν ένα κράτος. Το κράτος αυτό δικαιούνται να το έχουν στη γη τους. Θα μου πείτε τώρα, τότε θίγεται το δικαίωμα των άλλων που κατήχαν τη γη, των Παλαιστινίων. Εν πάση περιπτώσει, να βρεθεί μια λύση, είπα, να τη βρουν οι τρεις μεγάλοι, να καθίσουν κάτω. Εδώ είναι το κράτος του Ισραήλ, εδώ είναι το κράτος των Παλαιστινίων, εγγυητές οι τρεις μεγάλοι του κόσμου, και να σταματήσει αυτή η ιστορία. Ιδάλλως, όσο βαράει ο ένας, βαράει ο άλλος, σκοτώνει ο ένας, σκοτώνει ο άλλος, δεν πρόκειται να υπάρξει λύση. Και να σας πω κάτι, δεν είναι μόνο οι Παλαιστίνοι που υφίστανται αυτά που υφίστανται, τα οποία είναι εθνοκάθαρση, γενοκτονία, τα λέει όλος ο κόσμος, έτσι. Πάρτε όποιο χαρακτηρισμό θέλετε. Πάντως υφίστανται. Υφίστανται και οι Εβραίοι και οι Ισραηλοί, κάτοικοι του Ισραήλ δηλαδή. Δεν είναι μόνο αυτό που έκανε η Χαμάς. Δεν είναι ζωή ανθρώπινη να ζει σε μια χώρα υπό το φόβο ότι θα σου έρθει κάποια στιγμή στο κεφάλι η ρουκέτα. Ιδιαίτερα αυτοί που κατοικούν σε περιοχές που είναι κοντά στην απειλή. Δεν είναι ζωή αυτή. Πρέπει να βρεθεί μια λύση, και η λύση είναι, κατά την άποψή μου, είναι μόνο αυτή. Εν πάση περιπτώσει, ευχαριστώ το φίλο της ΗΠΑ που μου έστειλε το κείμενο. Είχα διαβάσει τουρκικά κείμενα για το ρόλο του Αβδουλχαμίτ. Δεν είχα ένα τέτοιο άρθρο. Τον ευχαριστώ, και νομίζω χάρη σε αυτόν είχαμε την ευκαιρία να μάθουμε τι ακριβώς συμβαίνει. Και συμπέρασμα, όλα αυτά που λένε οι Τούρκοι και οι Ισραηλινοί, ότι τα χαλάνε και τα λοιπά, αλήθεια είναι, αλλά δεν πάνε βαθιά, είναι επιφανειακά. Αυτή η σχέση είναι ακατάλητη, και επαναλαμβάνω, θα μπορέσουμε να πούμε ότι υπάρχει ουσιαστικό ρήγμα στις σχέσεις Τουρκίας-Ισραήλ μόνον όταν δούμε την αναγνώριση της γενοκτονίας από την Κνεσέτ, Ελλήνων, Αρμενίων και Ασσυρίων. Πάμε τώρα, αυτά ήταν η ιστορία, η οποία όμως σχετίζεται με τα σημερινά.
Έτσι, μας δίνει η ιστορία, η σωστή ανάγνωση της ιστορίας είναι αντικλείδι για να βλέπουμε τι θα ακολουθήσει για το μέλλον. Λοιπόν, πάμε τώρα. Ο Ισραηλινός στρατός συνεχίζει να πλήττει θέσεις της Χαμάς στη λωρίδα της Γάζας. Δεκάδες ένοπλοι της Χαμάς σκοτώθηκαν σε συγκρούσεις με τις Ισραηλινές χερσαίες δυνάμεις στο βόρειο τμήμα της λωρίδας της Γάζας. Έχουμε την ταξιαρχία πεζικού Γκολάνη, η οποία έδωσε σκληρές μάχες εναντίον τρομοκρατών της Χαμάς που είχαν εκτοξεύσει πυράβλους, είχαν πυροδοτήσει εκρηκτικούς μηχανισμούς και εκτόξευσαν χειρομοβίδες κατά Ισραηλινών, όπως αναφέρει ο Ισραηλινός στρατός. Επίσης, η ταξιαρχία πεζικού Ναχάλ αντιμετώπισε μια ομάδα ενόπλων της Χαμάς που άνοιξε πυρ εναντίον της. Οι μαχητές που άνοιξαν πυρ εξουδετερώθηκαν με αεροπορική επιδρομή. Ο Ισραηλινός στρατός συνεχίζει να πλήττει θέσεις της Χαμάς στη Γάζα, συμπεριλαμβανομένων εγκαταστάσεων κατασκευής και αποθήκευσης όπλων, θέσεων εκτόξευσης αντιαεροναυτικών πυράβλων και θέσεων εκτόξευσης μη επανδρομένων αεροσκαφών. Σύμφωνα με Ισραηλινές δυνάμεις, ένας 22χρονος Ισραηλινός στρατιώτης έπεσε νεκρός και έτσι ανεβαίνει ο αριθμός των νεκρών σε 17, οι 16 σκοτώθηκαν στη Γάζα. Ο επίσημος απολογισμός είναι συνολικά 332 νεκροί στρατιωτικοί από το Ισραήλ, από τον Ισραηλινό στρατό. Ο ανώτερος αξιωματικός που έχει σκοτωθεί με τον υψηλότερο βαθμό είναι ο Σαλμάν Χαμπάκα, διοικητής της 53ης Επιλαρχίας Μέσων Αρμάτων, που ανήκει στην 188 τεθωρακισμένη ταξιαρχία. Ο διοικητής αντισταγματάρχης είναι, από ό,τι είδα τη φωτογραφία, σκοτώθηκε, δεν αναφέρει από τι. Υπάρχει και ένας υπολογαγός νεκρός από ό,τι είδα, ή υπολογαγός, ένα παιδί 25 χρονών. Και οι Ισραηλινές δυνάμεις ανεβάζουν πλέον τον αριθμό των ομήρων σε 242. Φαίνεται υπάρχουν στοιχεία, έρχονται καινούργια στοιχεία και με βάση αυτό ανεβαίνει ο αριθμός των ομήρων. Λοιπόν, όπως ανέφερε ο εκπρόσωπος του Ισραηλινού στρατού, Ντάνιελ Χαγκάρι, στο έδαφος με υποστήριξη από αέρα και θάλασσα, τα στρατεύματα έχουν διαπεράσει τις πρώτες γραμμές άμυνας της Χαμάς στη Βόρεια Γάζα. Πέρασαν την πρώτη γραμμή άμυνας δηλαδή. Σύμφωνα μάλιστα με τον διοικητή της 162ης μεραρχίας του Ισραηλινού στρατού, η Τζικ Κοέν, οι δυνάμεις του Ισραήλ βρίσκονται βαθιά στη Γάζα, στις πύλες της πόλης Γάζας. Επίσης, πιέζουν βαθιά στα βορειοδυτικά τμήματα της λωρίδας της Γάζας, στην πόλη Μπέιτ Λαχία και βορειοανατολικά στην πόλη Μπέιτ Χανούν. Επιπλέον κάνουν κινήσεις από τα ανατολικά μέχρι τα δυτικά, κόβοντας δύο μεγάλους δρόμους, τη οδού Σαλάχ Αλ-Ντίν και την ακτογραμμή της οδού Ρασίδ. Γίνονται σφοδρές μάχες στην περιοχή. Ο Ισραηλινός στρατός δηλώνει ότι έχει αποκόψει την οδική αρτηρία που ενώνει τη βόρεια Γάζα λωρίδα με τη νότια λωρίδα της Γάζας. Πλέον λέει όσοι έμειναν στη βόρεια να μείνουν εκεί, δεν μπορούν να μετακινηθούν, όσοι έμειναν στη νότια, και από εκεί και μετά θα αρχίσει η περίσφυξη της βόρειας πλευράς της λωρίδας της Γάζας. Τώρα, προχτές νομίζω το πρωί χτύπησαν την Τζαμπαλίγια, τον καταβλισμό προσφύγων, το μεσημέρι τον ξαναχτύπησαν, σήμερα έχουμε τρίτο αεροπορικό πλήγμα. Πιθανόν έχουν κάποιες πληροφορίες για εκεί. Για να δούμε τι λέει το ρεπορτάζ. Τουλάχιστον 195 Παλαιστίνοι σκοτώθηκαν στις δύο Ισραηλινές αεροπορικές επιδρομές στον προσφυγικό καταβλισμό Τζαμπαλίγια, στη λωρίδα της Γάζας. Τρίτη και Τετάρτη, τρίτη βράδυ έγινε η πρώτη, χθες έγινε η δεύτερη, σήμερα έγινε η τρίτη και εκεί έχει νομίζω 15 νεκρούς, αν θυμάμαι καλά. Αυτά είναι πληροφορίες της Χαμάς. Αγνοούνται 120 άτομα και έχουν τραυματιστεί 777. Επαναλαμβάνω, δεν είναι διασταυρωμένες οι πληροφορίες. Ο Ισραηλινός στρατός επιβεβαίωσε τις αεροπορικές επιδρομές,
αναφέροντας ότι στόχο αποτελούσε ο διοικητής της μονάδας αντιαρματικών πυράβλων της Χαμάς, Μοχάμετ Ασάρ, ο οποίος και έχασε τη ζωή του στην επίθεση. Στη χθεσινή επίθεση στόχος ήταν ο Ιμπραήμ Μπριάρη, διοικητής της Χαμάς, που συνδέεται με την επίθεση της ένοπλης οργάνωσης της 7 Οκτωβρίου, ο οποίος, όπως ανέφερε ο Ισραηλινός στρατός, είχε καταλάβει κτίρια στην πόλη της Γάζας με τους μαχητές του. Την Τετάρτη, χθες, το Γραφείο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του ΟΗΕ δήλωσε ότι η αεροπορική επιδρομή του Ισραήλ στην Τζαμπαλίγια μπορεί να ισοδυναμεί με εγκλήματα πολέμου οι δύο επιδρομές. Τώρα, πάλι από πλευράς αρχών της Γάζας, της Χαμάς δηλαδή, οι νεκροί ανέρχονται σε 9.050, κάτι τέτοιο, 9.000, από αυτούς 3.760 είναι παιδιά και 2.326 είναι γυναίκες. Όταν προχτές ο κύριος Μπάιντεν αμφισβήτησε τον αριθμό, η Χαμάς δημοσίευσε κατάλογο με τους νεκρούς, όταν ήταν 6.500. Τώρα, εντάξει, τώρα είναι και μακάβριο αυτό να λέμε τι λέει μια πλευρά, τι λέει η άλλη πλευρά, έτσι γίνεται στον πόλεμο. Οι γιατροί χωρίς σύνορα αναφέρουν ότι στην λωρίδα της Γάζας υπάρχουν 20.000 τραυματίες και λέει ότι πρέπει να επιταχυνθεί η διακόμιση αυτών των ανθρώπων στο Σινά, όπου στείνονται νοσοκομεία εκστρατείας για να δεν μπορούν πλέον, λένε οι γιατροί χωρίς σύνορα, δεν μπορούν να τους περιθάλψουν μέσα στην Γάζα. Πάνω από 20.000 τραυματίες παραμένουν στη Γάζα με περιορισμένη πρόσβαση σε ιατρική περίθαλψη εξαιτίας της πολιορκίας και των ακατάπαυστων βομβαρδισμών του Ισραήλ, ανέφερε με δελτίο τύπου η γαλλική ΜΚΟ. Διευκρινίζοντας ότι 22 μέλη του διεθνούς προσωπικού της μπόρεσαν να φύγουν από τη λωρίδα της Γάζας μέσω της διέλευσης της Ράφα, και λέει ότι πρέπει να διευκολυνθεί η απομάκρυνση περισσότερων κατοίκων από τον θύλακα. Αυτοί που επιθυμούν να φύγουν από τη Γάζα πρέπει να επιτραπεί να το κάνουν χωρίς περαιτέρω καθυστέρηση και πρέπει να έχουν δικαίωμα επιστροφής. Επίσης, κάλεσε να κηρυχθεί άμεση κατάπαυση του πυρός. Αιγύπτος αξιωματούχος δηλώνει ότι 76 Παλαιστίνοι τραυματίες και 335 ξένοι υπήκοοι με ξένα διαβατήρια πέρασαν από τη Ράφα χθες. Λοιπόν, σύμφωνα με την Κογκάτ, όργανο του Ισραηλινού Υπουργείου Άμυνας που επιβλέπει τις πολιτικές δραστηριότητες στα παλαιστινιακά εδάφη, στη λωρίδα της Γάζας εισήλθαν χθες 61 φορτηγά με ανθρωπιστική βοήθεια. Οι γιατροί χωρίς σύνορα λέει πρέπει να εισέλθουν, να μπουν πιο πολλοί. Τώρα έχουμε μια διαφιλονικία μεταξύ της Χεσμολά και του Ισραηλινού στρατού. Η Χεσμολά λέει χθες με πύραυλο εδάφους αέρος κατέριψε ένα μη επανδρομένο αεροσκάφος των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων. Το Ισραήλ επιβεβαιώνει την προσβολή αλλά δεν επιβεβαιώνει την κατάρριψη του ντρόν, λέει δεν το κατέριψα, το διαψεύδει. Επιβεβαίωσε ο Ισραηλινός στρατός ότι εκτοξεύθηκε από το Λίβανο ένας πύραυλος εδάφους αέρος προς ένα από τα μη επανδρομένα αεροσκάφη του. Σε απάντηση ο στρατός χτύπησε τον τρομοκρατικό πυρήνα που εκτόξευσε τον πύραυλο και τον τόπο εκτόξευσης. Ανέφερε ο στρατός σε ανακοίνωσή του προσθέτοντας ότι δεν υπήρξε ζημιά του ντρόν, του μη επανδρομένου αεροσκάφου. Επίσης, οι Ισραηλινές δυνάμεις εξαπέλυσαν πυρά προς την πηγή ρουκετών που εκτοξεύτηκαν από την περιοχή του όρους Ντόβ και του όρους Ερμών. Τώρα η Χεσμολά λέει είναι το δεύτερο που καταρρίπτουμε. Στο έδαφος του Λιβάνου έχουν σκοτωθεί 63 άνθρωποι σύμφωνα με καταμέτρηση του γαλλικού πρακτορείου, ανάμεσά τους τουλάχιστον 5 άμαχοι. Πάμε τώρα, εδώ είμαστε, ναι. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται. Αυτά ήταν τα μέτωπα στο Ισραήλ. Πάμε να δούμε σε όλα τα άλλα μέτωπα και τις εξελίξεις στο μέτωπο της Χεσμολά. Καταρχάς, οι ΗΠΑ, δύο ανώτερα στελέχη της Αμερικανικής διοίκησης. Η κυβέρνηση Biden ανησυχεί ότι ο Νετανιάχου μπορεί να συνδέσει
τον πόλεμο με τη δική του πολιτική μοίρα και μπορεί τελικά να προσπαθήσει να κλιμακώσει τις μάχες για να πετύχει μια νίκη και να σβήσει η ήττα της 7ης Οκτωβρίου. Οι ΗΠΑ φαίνεται να υποχωρούν σιγά σιγά από την υποστήριξη των εγκλημάτων πολέμου του Ισραήλ. Η Ισραηλή εφημερίδα Καν, ο διοικητής της δύναμης Κουτς των φρουρών της Επανάστασης του Ιράν, Καανί, επισκέπτεται τη Βηρετό για να συντονιστεί με τη Χεσβολάχ για την επόμενη φάση του πολέμου. Χεσβολάχ. Η Χεσβολάχ λέει ότι δυνάμεις της στόχευσαν το αρχηγείο του τάγματος στους στρατώνες Ζαμπντίν στο βόρειο Ισραήλ, στο κατεχόμενο αγρόκτημα Σέμπα, με 2 ντρόν αυτοκτονίας γεμάτα με μεγάλη ποσότητα εκρηκτικών. Είναι η πρώτη φορά που η Χεσβολάχ δηλώνει επίσημα ότι έχει χρησιμοποιήσει ντρόν αυτοκτονίας στον αγώνα κατά το Ισραήλ από τις 7 Οκτωβρίου. Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Η Χεσβολάχ χρησιμοποίησε τον ντρόν Σαχέντ 136 ιρανικής κατασκευής. Ο διοικητής της Χεσβολάχ στο Ήρνα, Ιρανικό Πρακτορείο Ειδήσεων. Είμαστε έτοιμοι να μπούμε στο Ισραήλ. Εξασκηθήκαμε και σχεδιάσαμε πώς να επιτεθούμε σε όλα τα Ισραηλινά καταδρομικά υποστήριξη στην ημέρα της παραλαβής της παραγγελίας, της εντολής. Με νέα τεχνολογία περοδοτήσαμε βλήματα Κορνέτ εναντίον Μερκαβά, αρμάτων Μερκαβά. Επίσης, οι πηγές της Χεσβολάχ λένε ότι κτύπησαν με πυράβλους την ναυτική βάση του Ισραήλ που βρίσκεται κοντά στην Νακούρα. Σύμφωνα με την Χεσβολάχ, οι απώλειες του Ισραήλ μέχρι τώρα, εντάξει λέει εκεί πέρα έναν αριθμό, δεν τον αναφέρω καν, είναι μεγάλος, ο Γιώαβ Γκαλάντ, υπουργός άμυνας του Ισραήλ. Η Χεσβολάχ έχει πλέον πιστεί να μην επιτεθεί στο Ισραήλ γιατί δεν θέλει να μετατρέψει τη Βηρητό σε Γάζα. Δήλωση του Υπουργού Άμυνας. Κάτι θα ξέρει, να δούμε. Το Noor News είναι ένα μέσο μαζικής ενημέρωσης που συνδέεται με το Ανώτατο Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας του Ιράν, αναφέρει τα εξής. Για τους Ισραηλινούς και τον Νετανιάχου, που θυμούνται τη βαριά ήττα του Ισραήλ στο δεύτερο πόλεμο του Λιβάνου, η συμπεριφορά του Ναζράλα, του ηγέτη της Χεσβολάχ, στις πρόσφατες εξελίξεις είναι ένα παράδειγμα ηρεμίας πριν από την καταιγίδα. Γνωρίζουν ότι η εμπλοκή της Χεσβολάχ στον πόλεμο είναι βέβαιη, αλλά δεν γνωρίζουν το χρόνο, τη φύση και τις διαστάσεις που θα έχει αυτή η εμπλοκή. Ψυχολογικός πόλεμος γίνεται, πιστεύω. Παλαιστινιακή Ισλαμική Τζιχάντ. Οι επίλεκτες δυνάμεις μας συμμετείχαν σε συγκρούσεις με μια περίπολο δύναμης πεζικού του εχθρού μετά την προώθηση μιας δύναμης που αποτελείται από 6 οχήματα άρματα Μερκαβά και 4 μπουλντόζες ανατολικά του Χαν Ιουνίς. Αφορά τη Γάζα αυτό. Τώρα, Ισραηλινές πηγές αναφέρουν ότι των ενόπλων δυνάμεων ότι οι μονάδες Ιμάμ Χουσεΐν από το Ιράν έχουν φτάσει στον νότιο Λίβανο. Η Ιεμένη, εκπρόσωπος των ενόπλων δυνάμεων της Ιεμένης. Εκτοξεύσαμε μία παρτίδα drones προς το Ισραήλ για να χτυπήσουμε μερικούς στόχους βαθιά μέσα στη χώρα. Η Ιορδανία ενημέρωσε την Ιεμένη ότι δεν θα επιτρέψει τη χρήση του εναερίου χώρου της εναντίον του Ισραήλ. Το ίδιο και η Σαουδική Αραβία. Σημειώνουν οι Άραβες, οι Ιεμενίτες, ότι αυτές οι δύο χώρες επιτρέπουν Ισραηλινά αεροπλάνα να χρησιμοποιούν το δικό τους εναέριο χώρο, αλλά δεν επιτρέπουν σε είτε αεροπλάνα είτε πυράβλους είτε μη επανδρομένα της Ιεμένης. Η διοίκηση του Ισραηλινού στρατού ανακοίνωσε ότι τα μαχητικά αεροσκάφη F-35 αναχέτησαν επιτυχώς πυράβλους Κρουζ Quds 3 που εκτοξεύσαν από τους Χούτι της Ιεμένης, πιθανόν πάνω από την Ερυθρά Θάλασσα. Οι δυνάμεις Χάσντι Σάμπι είναι δυνάμεις εξοπλισμένες, εκπαιδευμένες και από το Ιράν, παίρνουν εντολές και από το Ιράν, έχουν έδρα το Ιράκ. Με αυτές τις δυνάμεις το Ιράν ελέγχει σχεδόν ολόκληρο το Ιράκ.
Δηλαδή έχουμε μία περίεργη κατάσταση στο Ιράκ, μια κυβέρνηση που κάθεται στη Βαγδάτη, αλλά στο πεδίο τον έλεγχο δεν τον έχουν οι δυνάμεις της κυβέρνησης της Βαγδάτης, ούτε το κοινοβούλιο, ούτε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, την έχουν οι Χάσδη Σάμπι. Προσέξτε τι λέει τώρα ο τύπος αυτός, ο επιτελάρχης τους. Ο Αμπού Φαντάκ, αρχηγός του επιτελείου του Ιράκ της Χάσδη Αλ Σάμπι. Οι περιφερειακές συνθήκες προαναγγέλνουν πόλεμο και θα είμαστε με την Παλαιστίνη ως κυβέρνηση, ως λαός και ως Χάσδη Σάμπι. Τονίζουμε την υψηλή ετοιμότητα όλων των μαχητών μας στους διάφορους τομείς και σχηματισμούς και την πλήρη ετοιμότητά τους να υπερασπιστούν την κυριαρχία της χώρας και τα εθνικά σύνορα. Οι Χάσδη Σάμπι έχουν πάνω από 300.000 μαχητές που είναι έμπειροι στον αστικό πόλεμο, γιατί αυτοί συμμετείχαν στον πόλεμο εναντίον του Ισλαμικού κράτους. Οι δυνάμεις αντίστασης του Ιράκ, οι αμερικανικές βάσεις στην Ιορδανία είναι νόμιμος στόχος. Υπάρχει μία κοντά στο Ντερεζόρ, όπως βλέπετε εκεί που μπαίνει ο Εφράτης, που μπαίνει στο έδαφος του Ιράκ, βόρεια, υπάρχουν οι πετρελαϊκές εγκαταστάσεις Αλ Ομάρ, όπου εκεί βρίσκονται και οι αμερικανικές δυνάμεις. Σήμερα λέει ότι δέχτηκαν επίθεση με ντρόν και με πυράβλους. Το Μπαχρέιν, το κοινοβούλιο του Μπαχρέιν πήρε απόφαση να φύγει ο Ισραηλινός πρέσβης από το Μπαχρέιν και να ανακληθεί και ο πρέσβης του Μπαχρέιν από το Ισραήλ. Όμως πηγές από την κυβέρνηση αναφέρουν ότι η δήλωση του κοινοβουλίου δεν είναι δεσμευτική και ότι ο πρεσβευτής του Μπαχρέιν στο Τελ Αβίβ δεν έχει ανακληθεί. Λοιπόν, πάμε να δούμε άλλες αντιδράσεις τώρα. Θα πούμε ότι αύριο το πρωί λήγει το τελεσίγραφο που έδωσαν οι Χεσμολάχ να σταματήσουν τον πόλεμο. Να δούμε τι θα πει αύριο ο Νασράλα, που είναι και Παρασκευή, η ιερή μέρα των μουσουλμάνων. Το τελεσίγραφο. Το Ισραήλ δεν παράγει καθόλου πετρέλαιο στην εγχώρια στο έδαφος του και εισάγει 220.000 έως 300.000 βαρέλια αργού πετρελαίου την ημέρα, που το επεξεργάζεται στα δύο δηληστήρια της Χάιφας και του Ασντότ. Το μισό πετρέλαιο εισάγεται από το Καζακστάν, το Αζερμπαϊτζάν και την Αίγυπτο, που είναι Ισλαμικές χώρες. Ζητά λοιπόν το Ιράν να σταματήσουν οι Ισλαμικές χώρες να δίνουν πετρέλαιο στο Ισραήλ. Ο Αγιατολάχ, ο στρατιωτικός σύμβολος του Αγιατολάχ Χαμενεή, απευθυνόμενος στον αναπληρωτή αρχηγό του τμήματος μεικτού επιτελείου της Κεντρικής Στρατιωτικής Επιτροπής της Κίνας. Ιράν με Κίνα τώρα, καινούριο φασούλι. Οι ένοπλες δυνάμεις της Κίνας και του Ιράν πρέπει να πετύχουν μια κοινή αντίληψη των διαφόρων απειλών και των κοινών συμφερόντων. Για όσους δεν το γνωρίζουν ή δεν το θυμούνται, το έχουμε πει, το 30 με 40% των αναγκών σε πετρέλαιο η Κίνα το καλύπτει από το Ιράν και μάλιστα από δεξαμενόπλια που περνούν από τα στενά του Ορμούζ. Αντιλαμβάνεστε ότι αν σταματήσει η ροή, αυτή η οικονομία που έχει τα προβλήματά της Κίνας, η οικονομία της Κίνας, πόσο μεγάλα προβλήματα θα αντιμετωπίσει και πού μπορεί να οδηγήσει αυτή η ανάγκη σε άλλες συνεργασίες. Ακούσαμε τι είπε ο στρατιωτικός σύμβουλος του. Τώρα, στην Τασκένδη υπογράφηκε μία συμφωνία για έναν διάδρομο μεταφοράς αγαθών από την Κίνα στην Ευρώπη, που θα διέρχεται από το Ιράν, την Τουρκία, το Τουρκμενιστάν και το Ουσμπεκιστάν. Υπογράφηκε από τους Υπουργούς Μεταφορών στην Τασκένδη. Κρατήστε το και αυτό. Η Αίγυπτος έχει απορρίψει το διεθνή έλεγχο της Γάζας με τη συμμετοχή δυτικών ειρηνευτικών δυνάμεων. Η Αίγυπτος. Και ο Ερντογάν βρίσκεται σήμερα στην Αστάνα, στη 10η Σύνοδο Κορυφής των χωρών του τουρκικού κόσμου, να δούμε τι θα γίνει εκεί με το ψευδοκράτος. Πάμε να δούμε τώρα. Έχουμε και άλλα εδώ, ναι. Εδώ έχουμε άλλα κόλπα. Η Γερμανία θα απαγορεύσει την Τετάρτη τις δραστηριότητες, χθες δηλαδή απαγόρευσε,
από χθες τις δραστηριότητες της Χαμάς καθώς και της φιλοπαλαιστινιακής οργάνωσης Σαμιντούν, ανακοίνωσε σήμερα Πέμπτη, από την Τετάρτη την ερχόμενη, η Υπουργός Εσωτερικών της Γερμανίας, η Νάνσι Φέιζερ, με την Χαμάς απαγόρευσε σήμερα εντελώς τις δραστηριότητες μιας τρομοκρατικής οργάνωσης που στόχος της είναι να καταστρέψει το κράτος του Ισραήλ, είπε η Νάνσι Φέιζερ σε δήλωσή της. Η γερμανική πτέρυγα του Σαμιντούν θα διαλυθεί επίσης, πρόσθεσε. Η Φρέιζερ είπε ότι το διεθνές δίκτυο εργάζεται υπό το πρόσημο μιας ομάδας αλληλεγγύης για κρατουμένους για τη διάδοση αντι-Ισραηλινής και αντισημιτικής προπαγάνδας. Και εδώ τώρα διάβασα ένα πράγμα που θέλω και τη βοήθεια του κοινού, που λένε στα τηλεπαιχνίδια. Ο πρέσβης της Ρωσίας στον ΟΗΕ, Βασίλη Νεμπένζια, δήλωσε ότι το Ισραήλ δεν έχει το δικαίωμα αυτοάμυνας σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο στον αγώνα το κατά της Χαμάς, επειδή είναι κράτος κατοχής. Δεν μπορώ επίσης να αφήσω ασχολίαστη την υποκρισία των ΗΠΑ και των συμμάχων τους, οι οποίοι σε άλλες εντελώς διαφορετικές καταστάσεις ζητούν τη συμμόρφωση με το ανθρωπιστικό δίκαιο, συστήνουν ερευνητικές επιτροπές, επιβάλλουν κυρώσεις σε βάρος εκείνων που χρησιμοποιούν βία μόνο ως ακραίο μέτρο για να σταματήσουν την πολυετή βία, τον εαυτό του δικαιολογεί. Αναφέρει ο Νεμπένζια σε δηλώσεις του σε ειδική συνεδρίαση της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ για τη σύγκρουση στη Γάζα. Και σήμερα, βλέποντας την τρομακτική καταστροφή στη Γάζα, η οποία υπερβαίνει πολλαπλάσια όλα όσα επικρίνουν σε άλλα περιφερειακά πλαίσια χτυπήματα σε μη στρατιωτικές εγκαταστάσεις, θάνατος χιλιάδων παιδιών και τρομακτική ταλαιπωρία των αμάχων εν μέσω πλήρους αποκλεισμού, παριστάνουν τους Μουγγούς. Το μόνο που μπορούν να κάνουν είναι να συνεχίσουν να λένε για το υποτιθέμενο δικαίωμα του Ισραήλ για αυτοάμυνα, το οποίο ως κράτος κατοχής δεν έχει, όπως επιβεβαιώθηκε από τη συμβουλευτική απόφαση του Διεθνούς Δικαστηρίου το 2014, αυτό το δικαίωμα. Πρόσθεσε ότι η Ρωσία αναγνωρίζει το δικαίωμα του Ισραήλ να διασφαλίσει την ασφάλειά του, αλλά αυτό θα μπορούσε να διασφαλιστεί πλήρως μόνο σε περίπτωση δίκαιης επίλυσης του Παλαιστινιακού προβλήματος με βάση αναγνωρισμένα ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ. Λοιπόν, αν υπάρχει κάποιος διεθνολόγος, κάποιος που να το έχει το θέμα και να μας εκφράσει μια άποψη για αυτά που λέει ο Νεμπένζη, εγώ θα ήθελα να την ακούσω. Γιατί εντάξει, έχει τους λόγους του, θέλει να δικαιολογήσει τη χώρα του, τα λέει. Είναι έτσι ή δεν είναι? Αν όντως υπάρχει επιστημονική άποψη, τώρα δεν θέλω κάποιος να μου γράψει, είμαι διδάκτορ διεθνών σχέσεων, ισχύει αυτό και αυτό και αυτό και αυτό, γράψτε κανένα σχόλιο να το διαβάσουμε. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Έχουμε μπει στις ΗΠΑ στην προεκλογική περίοδο. Εκεί, κατά την άποψή μου σωστά γίνεται, δεν υπάρχουν ούτε τα λεφτά των φορολογουμένων, ούτε τίποτα. Είσαι πολιτικός, είσαι υποψήφιος βουλευτής, περιφερειακός βουλευτής, πολιτιακός, ή είσαι υποψήφιος γερουσιαστής, είσαι υποψήφιος πρόεδρος, πηγαίνεις στον κόσμο και λες, κύριε, εγώ είμαι αυτός, είναι αυτό το πρόγραμμά μου, αυτοί είναι οι λογαριασμοί με το ονοματάκι σας, βάλτε κανένα δολάριο για να μπορέσω να κάνω τη δουλειά μου, να σας εκπροσωπήσω και να υποστηρίξω, να υπερασπιστώ τα συμφέροντά σας. Αυτό είναι το σωστό. Και όχι να μαζεύετε από εδώ τα λεφτά του κοσμάκι, να τα τρώτε, να χρωστάτε και 400 εκατομμύρια τα δύο μεγάλα κόμματα και να μας κάνετε και τον έξυπνο και από πάνω. Με τα τρόλ και με όλα αυτά. Εντάξει. Τέλος πάντων, επειδή ξεκίνησε αυτή η ιστορία στην Αμερική και βρέθηκε στη Μινεζότα ο Biden, μάζεψε λεφτά ο άνθρωπος, εκεί του την είπε μια γυναίκα. Τι γίνεται, λέει, εκεί πέρα στην Παλαιστίνη? Για να δούμε τι διημήφθη. Προοδευτικές ομάδες καθώς και μουσουλμάνοι και Άραβες Αμερικανοί επέκριναν τον Biden για την υποστήριξή του στην εκστρατεία του Ισραήλ κατά της Χαμάς, που είχε ως αποτέλεσμα θανάτους χιλιάδων αμάχων στη Γάζα. Μία διαδηλώτρια εκεί στη Μινεάπολη της Μινεζότα, εκεί που έκανε αυτά τα fundraising όπως τα λένε, διέκοψε τον Biden και του είπε, ακόμα και αυτό είναι δείγμα δημοκρατίας. Εδώ θα ήταν όλα στημένα. Ποιος θα τολμούσε να μιλήσει?
στημένες οι ερωτήσεις, στημένες διαμαρτυρίες. Να λέμε τα έτσι, να λέμε και τα αλλιώς, έτσι. Λοιπόν, του λέει η γυναίκα, τον διέκοψε τον Biden, τον πρόεδρο της Αμερικής, και του είπε, χρειάζομαι να ζητήσεις εκεχηρία αυτή τη στιγμή στη Γάζα. Και ο πρόεδρος δεν είπε κλείστε τη στο στόμα και βγάλει την έξω, της απάντησε, νομίζω ότι χρειαζόμαστε μία παύση. Δεν είπε κατάπαυση του πυρός, λεξικό χωρίς γραβάτα, έτσι. Νομίζω ότι χρειαζόμαστε μία παύση. Μία παύση σημαίνει να δοθεί χρόνος να βγάλουν τους ομήρους έξω. Πάντως, ο Biden πιστώνεται ότι έπεσε και το Νετανιάχου και τον Σίση για να βγουν έξω και οι ξένοι υπήκοοι από τη Γάζα και οι τραυματίες. Πάντως, στον έρανο στη Μινεάπολη, ο Biden είπε, καταλαβαίνω τη συγκίνηση, αυτό είναι απίστευτα περίπλοκο για τους Ισραηλινούς, απίστευτα περίπλοκο και για το μουσουλμανικό κόσμο. Στον έρανο είπε ότι έχει υποστηρίξει μία λύση δύο κρατών που θα είχε ως αποτέλεσμα τη δημιουργία ενός Παλαιστινιακού κράτους δίπλα στο Ισραήλ. Ωστόσο, υπερασπίστηκε το δικαίωμα του Ισραήλ να κυνηγήσει τη Χαμάς, η οποία έχει χαρακτηριστεί τρομακτική οργάνωση και από τη ΣΥΠΑ και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Να μην ξεχνάμε το γεγονός ότι η Χαμάς είναι τρομοκρατική οργάνωση, μία κατεξοχήν τρομοκρατική οργάνωση. Λοιπόν, αυτά. Πάμε στο έκτο θέμα. Πούτιν υπέγραψε σήμερα Πέμπτη το νόμο που ανακαλεί την επικύρωση από τη Ρωσία της συνθήκης για την πλήρη απαγόρευση των πυρηνικών δοκιμών, σύμφωνα με διάταγμα που δημοσιεύθηκε στον κυβερνητικό ιστότοπο. Πάντως, η Ρωσία υποστηρίζει ότι προέβη σε αυτή την πράξη να άρει την επικύρωση για να υπάρχει ισοτιμία με τις ΗΠΑ, οι οποίες επίσης δεν έχουν επικυρώσει το νόμο του 1996. Πάντως η Ρωσία δήλωσε ότι δεν θα κάναμε εμείς πρώτη πυρηνική δοκιμή. Αν κάνει η Αμερική, μόνο τότε θα κάνουμε. Αυτό για να έχουμε καθαρή εικόνα τι γίνεται με τα πυρηνικά, γιατί ό,τι αφορά πυρηνικά. Περαιτέρω ενίσχυση των Ουκρανικών δυνάμεων ζήτησε ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου των Ενόπλων Δυνάμεων της Ουκρανίας, στρατηγός Βαλέρης Ζαλούζνη, ο οποίος ανέφερε ότι οι συγκρούσεις με τους Ρώσους εισβολείς εξελίσσονται σε πόλεμο φθοράς, ο οποίος, όπως προειδοποίησε, θα μπορούσε να ευνοήσει τη Μόσχα και να της επιτρέψει να ανασυγκροτήσει τη στρατιωτική της δύναμη. Δηλαδή, με τον πόλεμο φθοράς φθήρεται και η Ουκρανία και η Ρωσία. Η Ρωσία έχει βιομηχανία που μπορεί να αναπληρώνει τη φθορά, η Ουκρανία δεν έχει, πρέπει να δώσει δύση. Άμα δεν έχει δύση, αποδυναμώνεται. Ο βασικός εξοπλισμός όπως πύραυλοι και οβίδες παραμένει αναγκαίος. Αλλά οι ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας χρειάζονται προηγμένα οπλικά συστήματα και κυρίως αεροπορική δύναμη. Εντάξει. Πάντως να θυμίσουμε ότι υπάρχει έντονος φόβος στο Κίεβο η Ρωσία πριν μπούμε στον κυρίως χειμώνα να επιτεθεί είτε σε γραμμές μεταφοράς είτε και σε εργοστάσια παραγωγής ηλεκτρικού ρεύματος και να δημιουργήσει ενεργειακό πρόβλημα στους πολίτες, που αυτό ξέρετε το χειμώνα σε περιοχές που έχουμε -20, -30 αυξάνεται η δυσφορία του κόσμου, πλήττεται το ηθικό και αυξάνεται η δυσφορία εναντίον της κυβέρνησης. Απαντώντας σε αυτόν τον... Πάντως επειδή ο Ζελένσκι είπε ότι θα την νικήσουμε, και ο Ζελένσκι και ο Ζαλούζνη είπαν θα νικήσουμε ειδικά στον Εύξηνο Πόντο και στην Κριμαία τη Ρωσία, ο Πεσκόφ είπε ότι αυτά δεν ισχύουν, εμείς θα πετύχουμε όλους τους στόχους, δεν είμαστε εμείς σε αδιέξοδο, λέει, θα πετύχουμε όλους τους στόχους που θέσαμε. Εντάξει. Έχουμε επίσης δύο δημοσιεύματα, ότι συνεχίζεται η πολιορκία της πόλης Αυντίιβκα. Κατά την άποψή μου είναι εξαιρετική σημασίας, πιο σημαντική από τον Μπαχμούτ είναι η Αυντίιβκα, γιατί αφορά την ασφάλεια του Ντονέτσκ, που είναι η πρωτεύουσα της πρώην περιφέρειας
της ομώνυμης περιφέρειας και τώρα Λαϊκή Δημοκρατία του Ντονέτσκ, δεν ξέρω πώς λέγεται τώρα μετά τον έλεγχό της από τη Ρωσία. Οι Βούλγαροι αφαίρεσαν την δημοσιογραφική διαπίστευση στο δημοσιογράφο Αλεξάνδρ Γκάτσακ, το Ρώσο, που δούλευε για την εφημερίδα Ρωσίσκαια Γκαζέτα. Του ζήτησαν να αποχωρήσει από τη χώρα. Αυτός έφυγε, φοβήθηκε, πήγε στην πρεσβεία τη Ρωσική και εκεί έχει ασυλία. Η Ρωσία απάντησε ότι θα προβούν σε αντίπεινα και κάνουν και μια αναφορά σε αντίστοιχη σύλληψη δημοσιογράφου και στην Κύπρο. Φαίνεται ότι κάποιος παρακολουθεί τους δημοσιογράφους και εκτός από πληροφορίες για την εφημερίδα πρέπει να κάνουν και καμιά άλλη δουλειά. Λέω, πιθανόν, έτσι δεν είναι. Πάμε στο επόμενο θέμα μας. Για να δείτε τώρα την Τουρκία, τα κροκοδίλια δάκρυα. Η Τουρκία έχει δηλώσει στην Αίγυπτο ότι έχει αυτή τη στιγμή έτοιμα προς απογείωση και μεταφορά στο αεροδρόμιο Αλ Αρίς, πώς λέγεται αυτό, ναι, Ελ Αρίς, που βρίσκεται δίπλα στην Ράφα, πολύ κοντά στη Γάζα, να αναπτύξει 20 νοσοκομεία εκστρατείας για να μεταφορτούν τραυματίες από τη Γάζα, να περιθαλπούν εκεί τα νοσοκομεία εκστρατείας με το προσωπικό και. Αυτό γιατί το λέω. Είπαμε ότι όσο επικίνδυνο είναι η υποτίμηση, η υπερεκτίμηση των δυνατοτήτων του εχθρού, αλλά τόσο επικίνδυνο είναι και η υποτίμηση, έτσι. Υποεκτίμηση, υποτίμηση. 20 νοσοκομεία εκστρατείας με το απαραίτητο προσωπικό. Εμείς πήγαμε να κάνουμε κάτι στη Λιβύη και πάθαμε και τι πάθαμε, έτσι. Η Ελλάδα πρέπει να ανασυγκροτηθεί ως κράτος και ως άλλες υπηρεσίες, να μην τα λέμε τώρα. Πάντως, λένε οι Τούρκοι τώρα, έχουμε κάνει τις αναγκαίες προετοιμασίες για την εγκατάσταση 20 νοσοκομείων εκστρατείας στο αεροδρόμιο Ελ Αρίς, σε έναν τομέα κοντά στη Ράφα, έγραψε ο Φαχρετίν Κότζα, Υπουργός Υγείας της Τουρκίας, σε ανάρτησή του στην πλατφόρμα X. Διατηρούμε στενές επαφές με τα Υπουργεία Υγείας της Αιγύπτου και της Παλαιστίνης για αυτό το σκοπό. Αναμένουμε να μας εγγυηθούν την ασφάλειά μας για να δοθούν οι άδειες. Λοιπόν, τώρα, ποια είναι η κίνηση της Τουρκίας τώρα προς τους Παλαιστινίους και ποιος ήταν ο ρόλος της Τουρκίας στην ίδρυση του κράτους του Ισραήλ. Τι καταλαβαίνουμε τώρα? Μια στο καρφί και μια στο πέταλο. Άμα ήθελε η Τουρκία, το έχουμε ξαναπεί, να υποχρεώσει το Ισραήλ να το φέρει σε δύσκολη θέση, τέλος πάντων, δεν θα επέτρεπε τα τάγκερ τα Ισραηλινά ή τέλος πάντων που μεταφέρουν Ισραηλινό πετρέλαιο από το Τζέιχαν των Αδάνων να το μεταφέρουν είτε στην Ασδότ είτε στη Χάιβα. Που σημαίνει ότι κάτι άλλο συμβαίνει εκεί. Και εδώ δεν θα πρέπει να ξεχνάμε το εξής, γιατί διαβάζω τώρα, νομίζω το Bloomberg ή το Forbes σήμερα είπε, ξανά στο προσκήνιο ο αγωγός EastMed. Τι σημαίνει αυτό? Ότι πριν τις 7 Οκτωβρίου δεν ήταν στο προσκήνιο. Γιατί ήταν στο προσκήνιο ο αγωγός Ισραήλ-Τουρκίας. Και πού πήγαν οι συμμαχίες που κάναμε τόσο καιρό? Τα λεφτά που δώσαμε, δισεκατομμύρια δώσαμε και για την Καλαμάτα και για άλλα απλικά συστήματα. Τα χρειάζεται η Ελλάδα τα απλικά συστήματα. Πάντως όλα αυτά κάτι σημαίνουν. Ασκήσεις κοινές, δώσαμε το χώρο μας να μάθουν και στην Κύπρο και στην Ελλάδα να εξοικειωθούν, δεν έχουν πουθενά άλλο να πάνε Ισραηλοί, να εξοικειωθούν με το βάθος, γιατί το Ισραήλ είναι μια λωρίδα γης. Οι πιλότοι εδώ εκπαιδεύονται. Και τι έγινε, όλα αυτά για να δώσουμε τον αγωγό στην Τουρκία? Θα μου πει το Ισραήλ, θα μας πούνε από το Ισραήλ, μα τον δώσαμε γιατί συμφωνήσαμε με τους δικούς σας. Εκεί τι να πεις, εκεί δεν είναι τη γλώσσα σου. Τέλος πάντων, αυτά για την υποκρισία της Τουρκίας. Χρειάζεται σε βάθος ανάλυση το φαινόμενο των σχέσεων Τουρκίας-Ισραήλ. Να σας πω και ένα επιπλέον. Η Μοσάντ
η μυστική υπηρεσία του Ισραήλ δεν ιδρύθηκε στο Ισραήλ, ιδρύθηκε στην Τουρκία και ξέρω, έχω πάει και στο κτίριο που ιδρύθηκε. Πρώτα ιδρύθηκε εκεί και μετά δούλευε από εκεί και μετά μεταφέρθηκε κάτω. Εντάξει. Λοιπόν, να πάμε τώρα και στο τελευταίο. Θα κάνω μια μικρή αναφορά μόνο. Ο Πιστόριος για δεύτερη φορά, προχθές και αντίπροχτές, έκανε δημόσια δήλωση και είπε η Γερμανία να ετοιμάζεται για πόλεμο, να αμυνθεί. Δηλαδή τι φοβάται η εισβολή? Μήπως αυτό είναι ένα άλοθη για να ξαναγίνει η Γερμανία μια υπερδύναμη και μετά να τρέχουμε και να μην φτάνουμε στην Ευρώπη όλοι όσοι έχουμε υποστεί τις δύο προηγούμενες επιθέσεις της Γερμανίας στους δύο παγκοσμίους πολέμους? Τι γίνεται εκεί πέρα? Από ποιον να υποστεί εισβολή η Γερμανία? Εάν τελικώς η Ρωσία νικήσει στην Ουκρανία, αυτό είναι που πιθανόν να δούμε, είναι αποσταθεροποιητικές κινήσεις από πλευράς της Ρωσίας στις χώρες της Βαλτικής. Όχι με τα όπλα, με το 30% περίπου του πληθυσμού των Ρώσων που κατοικούν στην Εσθονία και στη Λετονία. Εκεί μπορεί να δούμε κάποια τέτοια κίνηση. Και αν εκτραγηθεί η κατάσταση και τίποτα προβοκάτσες, μπορεί ακόμα να δούμε και τίποτα άλλο. Στη Γερμανία ποιος θα επιτεθεί? Το Λουξεμβούργο? Το Βέλγιο? Δεν μπορώ να καταλάβω. Λοιπόν, έχουμε εξελίξεις στην Κύπρο. Επισκέπτεται αύριο, καταρχάς φεύγει το γεωτρύπανο και πάει στο τεμάχιο 6, στο στόχο Κρόνος 2. Το πλωτό γεωτρύπανο Transocean Barents απέπλευσε ήδη από την Λεμεσό με κατεύθυνση το κοίτασμα Κρόνος, όπου θα πραγματοποιηθεί για λογαριασμό της Ιταλικής Eni γεώτρηση στο στόχο Κρόνος 2 στο τεμάχιο 6 της Κυπριακής ΑΟΣ, περίπου 160 χιλιόμετρα νοτιοδυτικά της Κύπρου. Σύμφωνα με ενημερωμένες πηγές, η γεώτρηση αναμένεται να διαρκέσει μέχρι τα τέλη του έτους ή αρχές του 2024. Το πλωτό γεωτρύπανο είχε ολοκληρώσει περί τα τέλη Οκτωβρίου γεώτρηση για λογαριασμό της Total Energies στην ΑΟΣ του Λιβάνου. Πόλεμος, οι γεωτρήσεις. Υπενθυμίζεται ότι τον Αύγουστο του 2022 η Ιταλική Eni είχε ανακοινώσει την ανακάλυψη εκτιμόμενης ποσότητας 2,5 τρισεκατομμυρίων κυβικών ποδών φυσικού αερίου στο στόχο Κρόνος 1, σημειώνοντας ότι υπάρχει προοπτική για πρόσθετες ποσότητες που θα διερευνηθούν με επιπλέον ερευνητικές γεωτρήσεις στην περιοχή. Η γεώτρηση στο στόχο Κρόνος 2 θα είναι η τρίτη της εταιρείας στο τεμάχιο 6, έπειτα από την πρώτη γεώτρηση στο Κρόνος 1 και τη γεώτρηση στο κοίτασμα Καλυψό το 2018. Η Eni είναι διαχειριστής του τεμαχίου με μερίδιο 50% με την Total Energy. Επίσης, θα βρεθεί στην Κύπρο την Παρασκευή, αύριο, ο Clay Neff, πρόεδρος έρευνας και παραγωγής της Chevron για τις περιοχές της Μέσης Ανατολής, της Αφρικής και της Νοτιού Αμερικής. Εκεί στις 5 Νοεμβρίου λήγει η προθεσμία διαπραγμάτευσης. Αυτοί είχαν υποβάλει ένα σχέδιο και λέγανε θα κάνουμε ένα πλωτό σταθμό δίπλα στην Εξέδρα, όπου εκεί θα γίνεται μια πρώτη επεξεργασία του φυσικού αερίου και στη συνέχεια με αγωγό θα πηγαίνει στην Αίγυπτο σε σταθμό υγροποίησης για εκμετάλλευση. Τώρα η Exxon λέει όχι, θα το στέλνουμε απευθείας, γιατί έτσι γλιτώνουμε 3,6 δισεκατομμύρια δολάρια έξοδα. Όμως αν το στέλνουν απευθείας και οι ποσότητες που θα αντιθούν είναι λιγότερες και τα έσοδα θα είναι λιγότερα για την Κυπριακή Δημοκρατία. Εκεί υπάρχει ένας κόμπος δεμένος, να δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν, αυτά. Φεύγει ο Έλληνας Πρωθυπουργός, πάει στην Κίνα νομίζω. Καλή επιτυχία. Είπαμε, όταν οποιοσδήποτε Έλληνας βρίσκεται στο εξωτερικό, είμαστε με αυτό που είναι στο εξωτερικό και το ευχόμαστε καλή επιτυχία. Λοιπόν, καληνύχτα να είστε όλες και όλοι καλά. Να διαβάσετε και να ξαναδιαβάσετε, να ακούσετε και να ξαναακούσετε το άρθρο του Άραβα ιστορικού για το ρόλο του Αβδούλ Χαμίτ στην ίδρυση του κράτους του Ισραήλ. Μα αυτό είναι κλειδί για να ξεκλειδώνουμε πολλές εξελίξεις που ακολούθησαν αυτή τη συμφωνία, αλλά και σήμερα και αυτά που συμβαίνουν σήμερα. Εντάξει, καληνύχτα να είστε όλες και όλοι καλά.